Καλησπέρα από το Μεγαρεύμα, από το Αρνόβουτσκ. Δεν ξέρω αν ακούγεται, θα σας αλλάξω την πλευρά, δεν θα βλέπετε μόνο εμένα. Μια μικρή βόλτα θα κάνουμε στο Μεγαρεύμα. Ήρθα να πάρω πολίτικα, βέβαια αλλιώτικα τα λέμε εμείς. Πλαγιάζανε κάποια λεφτά στην τράπεζα και ήρθαμε να τα τραβήξουμε για να αντικρίζει και η μαμά ανάγκες στο σπίτι. Δείτε τα σοκάκια, αρχίζουμε. Βέβαια όλες αυτές οι γειτονιές, τα σοκάκια, όλα να είναι το παλιό το σύστημα, το καλαθάκι που κατεβαίνει κάτω, και όλα τα σπίτια αυτά ήταν ελληνικά σπίτια και όλα αυτά τα σοκάκια οδηγούσαν στην εκκλησία, που είναι μια πάρα πολύ μεγάλη εκκλησία. Μπορώ να σας πω και είναι η δεύτερη μεγαλύτερη εκκλησία της πόλης, που λέει και στην είσοδο δεύτερη προς με. Τέλος του 19ου αιώνα είναι μια εκκλησία, είναι ο ταξιάρχης, η εκκλησία. Αλλά προτού να περάσω απέναντι στο κεντρικό δρόμο, θέλω να σας δείξω που πηγαίνει ο δρόμος για το αγίασμα και στα κημητήρια μας, που είναι και η γιαγιά εκεί κοιμάται στο προφητηλία. Μια μέρα θα σας κάνω και αυτή τη διαδρομή. Θέλω να δείτε και τα σπιτάκια. Ακόμα σήμερα είναι ο πληθυσμός των Ελλήνων στο Μεγαρεύμα 60. Δείτε και εμένα. Γεια σου Ελένη, καλώς ήρθες. Λοιπόν, και βλέπετε το δρόμο αυτό, που δεν θυμάμαι την ημερομηνία, αλλά εδώ είχαν συζητήσει να κάνουν και την δεύτερη κρεμαστή γέφυρα, και ο κόσμος του χωριού άρχισε να δείξει την αντίδραση, και με την αντίδραση δεν τελικά κτίστηκε εδώ η δεύτερη κρεμαστή γέφυρα. Γι' αυτό και τη βλέπετε σήμερα σε ένα άλλο σημείο του Βοσπόρου. Λίγο να σας δείξω τα σπίτια. Τα σπίτια όλα είναι αριστούργημα, είναι κουκλίστικα τα σπίτια. Ξύλινα ήταν τα περισσότερα, με επένδυση αυτή τη στιγμή, αλλά και όλοι οι δρόμοι, όπως σας είχα πει, οδηγούσαν, δεν θα πω δρόμοι, οδηγούσαν στην εκκλησία, δηλαδή στη γειτονιά της εκκλησίας, και πηγαίνουμε προς την εκκλησία. Είναι ένα μεγάλο συγκρότημα η εκκλησία, έχει και το συσίτιο. Παλιά το συσίτιο ήταν και πώς το λένε, ήταν και το καφενείο του παππού μας, έτσι ξέρουμε. Επίσης δείτε τα σπιτάκια, είναι πολύ χαμηλό είσοδο έχουνε. Και θέλω να περπατήσετε μαζί μου λιγάκι, να σας δείξω και το κλαμπ Μπογάζιτσι του Μεγαρεύμα. Μεγαρεύμα φημίζεται και με φράουλες, διότι αυτό που σας έλεγα, δεύτερη προς με που λέγαμε, η εκκλησία, κοντζά με εκκλησία, το ταξιάρχης. Βέβαια έχει και μέσα και αγίασμα Αγίας Παρασκευής. Εδώ είναι ο παλιός Χασάπης, εδώ είναι το σκυλάκι της γειτονιάς. Δείτε. Γεια σου Πινελόπη. Να δούμε και τον κύριο Γιάννη. Τι κάνει ο κύριος Γιάννης. Αλλιώ. Τι έγινε? Με γνωρίσατε? Όχι, επειδή μάσκα φοράμε όλοι γι' αυτό. Κλειστή είναι η εκκλησία, έτσι. Εντάξει. Η Σοφία. Χαιρετίσματα. Έγινε, γεια. Και συνεχίζω γύρω από την εκκλησία. Είναι κλειστή η εκκλησία, όπως ακούσατε. Και θα συνεχίσω. Ένα δεκάλεπτο θέλω, γιατί
μετά θα ξεκινήσω για τη διαδρομή για πίσω, για το σπίτι. Εδώ είναι ο πρόεδρος, το γραφείο του πρόεδρου. Beşiktaş ilçesi, Arnavutköy mahallesi. Κουτάρλου να κάνουν και επισκευές. Ευκαιρία τώρα. Είναι το δικό μας το χωριό. Λένε ότι το πιο όμορφο χωριό του κόσμου είναι το οποίο είναι το δικό σας. Καλησπέρα Στέφανο. Λοιπόν, εδώ είναι, βέβαια εγώ σπίτι τα ξέρω αυτά εδώ. Ήταν η Τυφλή Μαρίκα, έτσι λέγανε το παρατσούκλι. Η Τριανταφυλλιά λίγο πιο πάνω, η Θεία Πολυξένη πιο πέρα. Αυτό το σπίτι. Μετά έγινε ένα σύλλογο για τα ζωάκια. Ήθελα να σας δείξω και εδώ είναι αυτό. 1932 ιδρύθηκε. Είναι το κλαμπ του Arnavutköy, Boğaziçi Spor Kulübü. Έχει και γήπεδο μέσα. Επίσης ήθελα να σας δείξω και το ελληνικό σχολείο εδώ. Υπήρχε πάρα πολλοί Έλληνες εδώ αυτό το μέρος, αλλά τώρα μετατράπηκε σε ένα ιδιωτικό προνήπιο. Είναι το Boğaziçi Πανεπιστήμιο. Και εδώ λίγο να σας το δείξω από έξω. Βέβαια άρχισαν να ανθίζουν και τα εργουβάν, τα δέντρα. Δείτε το. Αχ, δεν μπορώ να σας το δείξω πολύ πιο ψηλά. Κάτσε να το βάλω από το οθόνη εδώ. Το οθόνη, την καμερούλα. Να την βάλω από την τρύπα. Τι όμορφα φαίνεται. Κάτσε να βγάλω και μια φωτογραφία. Πραγματικά είναι πολύ όμορφα. Από μια μικρή τρυπούλα τόσο όμορφα δεν θα μπορούσε να φαίνεται η σχολή, το ελληνικό σχολείο από εδώ. Μπράβο. Το είδατε όσοι το είδατε. Λοιπόν, και θα συνεχίσω. Θα συνεχίσω. Λίγο πιο πάνω ήταν και ο μάστορας μου, ο ψαράς, ο Αρμένος που τον λέγανε ο Χάνες Τζαμζίαν, και Αρναβούτκοϊλίδες τον ξέρουν ο Νίκ Μπαμπά. Ο Μπαμπά ο Νίκ το λέγανε, ο Χάνες. Στο Μεγαρεύμα έχει 3 καλλιόπι. Η μία είναι η μαμά μου, η μία είναι του Φασουλού, έτσι λέγανε. Εδώ δείτε, αυτό είναι ένα ελληνικό σπίτι, γιατί το είδαμε και από την εκπομπή από το Σισίτιο που ήρθαν να δώσουν τσουρέκι και αυγά με το Μανώλη. Το είδαμε. Λοιπόν, θα σας βάλω. Είναι και η Αγία Τράπεζα πλευρά της εκκλησίας. Εδώ δείτε. Ελπίζω σας αρέσει, δεν ξέρω τώρα, δεν μου γράφετε κιόλας. Είμαι στην πλευρά την πίσω πλευρά της εκκλησίας. Ωραία. Θα στρίψουμε από εδώ Sucu Bahçesi Sokak, και η παλιά ταμπέλα βρίσκεται εδώ, όπως και βλέπετε. Και εδώ η συμμαθήτριά μου έμενε εδώ στο σπίτι, η Σενέμ. Εδώ πήγα και δημοτικό εγώ. Έπρεπε να ξεκινήσω από το δικό μου το χωριό, έτσι δεν είναι? Συμφωνείτε? Λοιπόν, είναι κρυφά σημεία. Κόβαμε, πώς το λένε, φρούτα, κλέβαμε φρούτα. Βασικά είναι η πιο σωστή ονομασία, είναι να κλέβουμε ρίκια, κορόμιλα, τζάνερα, που τα λέτε και τζάνερα. Να περάσουμε. Όπα, εκεί είναι. Ας περάσουμε από εδώ, και βλέπω και μουριές. Αλλά εντάξει, ανθίζει. Ξυπνάει η φύση. Ξυπνάει. Βλέπετε. Κάτσε να βρω και κάποια ερίκια. Αλλά πού να βάλω. Δείτε, έτσι ήταν όλα τα σπίτια. Τα βλέπετε. Δυστυχώς θέλει πολύ συντήρηση. Αλλά τι να σας πω τώρα, πώς και ποιος να βάλει λεφτά. Αυτά επειδή εγώ τα γνωρίζω, μπορώ να περάσω από αυτά τα σημεία.
Αλλά είναι δύσκολο για κάποιον, μπορεί να φοβηθεί να μην περάσει. Επειδή εγώ τα γνωρίζω αυτά τα μέρη. Εδώ ήταν τη Θείας Μαρίκα το σπίτι. Να το δει και για να χαρεί και εκείνη. Ας περάσουμε. Οι μόνιμοι κάτοικοι της πόλης είναι οι γάτες βέβαια. Είναι φατσούλες Και εδώ που πιάνω αυτό το σπίτι ήταν του Φασουλού της Καλλιόπης. Είχε και κοτέτσι, είχε και κότες. Ήτανε σπίτι, σπιτάρα. Από εδώ δηλαδή δεν είμαστε πολύ μακριά από την εκκλησία. Ο τρούλος της εκκλησίας και από εδώ είναι ο μιναρές του τζαμί. Και θα ανεβώ από εδώ. Όσο θα ανεβώ θα ομορφαίνει και η θέα. Θα σας πάω σε μια θέα απίστευτη και θα σας πάω στην έδρα πως ονομάστηκε Μέγα Ρεύμα. Γιατί Μέγα Ρεύμα? Γιατί είχε τα πιο δυνατά ρεύματα εδώ σε αυτό το σημείο του Βοσπόρου. Είναι ένα χωριό, δεν υπάρχει άλλο. Μα δεν υπάρχει, μην το συζητάτε, δεν υπάρχει. Μέγα Ρεύμα. Λοιπόν, πάω να σας δείξω και τον εαυτό μου. Βραχανιασμένος είμαι. Κουράστηκα. Ας γυρίσουμε λιγάκι. Όπα. Δείτε ο τρούλος της εκκλησίας στο βάθος. Τσακ. Η γέφυρα του Βοσπόρου. Τσακ. Συνεχίζω. Ανεβαίνω και πάω σπίτι της μαμάς. Και μετά πρέπει να φύγω στο δικό μου στο σπίτι, στην ασιατική πλευρά. Θα σας ξαναδώ στο καραβάκι που θα περάσω απέναντι. Όπα. Εδώ βέβαια λένε είναι και του πρόξενου της Αμερικής το σπίτι και φυλάνε εδώ οι αστυνομικοί. Να σας πάω. Δείτε ζουμπουλιές, αν δεν κάνω λάθος. Δείτε τι ομορφιές. Τα χρώματα, έντονα χρώματα. Βλέπετε. Μα δεν είναι δυνατόν. Φύση. Α, κόκκινα κορόμιλα. Ξεκίνησαν. Ωραία. Αλλά δεν μεγάλωσαν. Θα σας κλέψω να μεγαλώσετε για μένα. Δείτε τα. Κάτσε να δω. Ωραία. Συνεχίζω. Κάτσε να πάρω ένα. Οπα. Αχα. Εμείς τα λέμε γκελιντζίκα αυτά τα κόκκινα λουλουδάκια. Και αυτό το δέντρο του Ιούδα. Εμείς το λέμε πολιτικά εργουβάν. Καλά θα ήταν να βγάλω και φωτογραφίες, αλλά δεν πας περιπτώσει. Τα ερίκια, να βρούμε τα ερίκια. Να κλέψουμε κανένα δυο ερίκια. Είναι η εποχή. Δείτε τα ρεύματα. Όλα τα σοκάκια ανήκουν στη θάλασσα. Στη θάλασσα, στην παραλία, ξέρετε τι γίνεται? Κάνουνε βόλτα οι αστυνομικοί. Δεν αφήνουν να πατήσουμε. Αν είναι δυνατόν. Τόσο κοντά και τόσο μακριά. Ακούστε τώρα τι γίνεται. Είναι εδώ ένα πάρκ, είναι ένα jungle. Από τα παιδικά χρόνια. Να μπεις να χαθείς μέσα στα χόρτα. Εδώ είναι τζανερά, κορόμιλα με την άλλη ονομασία. Αχ, δείτε το καραβάκι πως έρχεται. Να σας δείξω. Δείτε. Βάρκας. Από ένα στενάκι το βλέπουμε. Βλέπετε τι γίνεται εδώ? Τι όμορφα. Βλέπετε. Ωραία. Boston. Wow, Boston. Ωραία, να μην πέσω κιόλας, γιατί ήδη έχω τρυπήσει το κεφάλι με αυτά. Τα αγκάθια τα έχουν βάλει εδώ. Πάω κάτω με μια έκπληξη. Βέβαια, το κάθε πράγμα έχει μια εποχή. Μαζεύαμε και σίκα, να τα κάνουμε ρετσέλ. Ρετσέλ που λέμε το γλυκό κουταλιού.
Ακόμα τα σικά δεν γίνανε, βέβαια, έχει ακόμα. Αλλά αυτό το χωριό, με λίγα λόγια, μας έδινε τα πάντα. Ραδίκια. Να μαζεύουμε ραδίκια. Τώρα είναι η εποχή για ραδίκια. Για να δούμε. Έχει κανένα ραδίκι. Να τα βράζει με λεμόνι, γλιστηρίδα. Δηλαδή το κάθε πράγμα εδώ ήταν πολύτιμο και χρήσιμο. Όπως και βλέπετε, ένα δέντρο ντάφνη. Στην εκκλησία που τα βάζανε, δείτε, σαν θα μπει στο σπίτι σου. Μύστητη μου, κύριε. Κοτζάμ καράβι. Αν πλησιάσεις την παραλία, είναι όσο είναι η οικοδομή. Γεια σου, Νίκο. Καλώς τον. Δείτε. Εδώ το έχουν κάνει πάρκινγκ, βέβαια. Αν δεν είχε αυτά τα αυτοκίνητα θα φαινόταν καλύτερα. Ένα παλιό δέντρο, αυτό το θυμάμαι και από τα παιδικά χρόνια. Παλιό δέντρο ντάφνη. Συγγνώμη που ξέχασα να σας... Δηλαδή δεν ξέχασα, αλλά σαν έφυγα έτσι απότομα, έτσι φάνηκε, αλλά τελείωσε τα όρια λεπτά του βίντεο. Γι' αυτό ήρθα ξανά να σας χαιρετήσω. Λίγο να σας δείξω, λίγο, όχι πολύ. Και θα κλείσω την πόρτα. Την πόρτα, λέω. Έκπληξη έτοιμη για την έκπληξη. Φέρανε το καλοκαίρι εδώ, γλυφούν παγωτό. Εκεί που... Γεια σου Στέλλα. Γεια σου Ελένη. Χίλια συγγνώμη που σαν έφυγα χωρίς να σας χαιρετήσω, αλλά έγινε το εξής. Γέμισαν τα λεπτά και ξανά ξεκίνησα από το χωριό Μεγαρεύμα. Φαίνεται και η δεύτερη κρεμαστή γέφυρα εκεί στο βάθος με το Ρούμελι Κισάρ. Είναι ένα σημείο, σιγά σιγά ροζ γίνονται και τα χρώματα από τα δέντρα, γιατί ανθίζουν τα δέντρα του Ιούδα, έτσι λένε. Παραλία απογορεύεται, δυστυχώς. Παραλία απογορεύεται, γι' αυτό δεν θα μπορέσω να πάω στην παραλία. Θα κατεβώ πάλι κάτω και σε μισή ωρίτσα θα σας ξαναενοχλήσω. Γεια σου Στέλλα, γεια σου. Γεια σου Ελένη. Απλά θα ψάξω μια ευκαιρία να περάσω απέναντι. Αν μπορέσω, καλά θα είναι. Αν όχι, με συγχωρείτε. Μας γράψουν και κανένα πρόστιμο στα καλά κοκκριμένα. Εδώ είναι το Beyhan Sultan Çeşme που είχαν στην Οθωμανική εποχή σε διάφορα σημεία, αλλά εγώ στα παιδικά μου χρόνια δεν το θυμάμαι, να πω την αλήθεια, δεν υπήρχε και το βάλανε πολύ πιο αργότερα. Και εδώ το σοκάκι λέγεται Boyalı Köşk σοκάκ. Πάμε στην παραλία να δούμε. Δείτε, αρχίζουμε να βλέπουμε και τη δεύτερη, όχι συγγνώμη, την πρώτη κρεμαστή γέφυρα. Μέχρι τη στάση θα κάνω την εκπομπή. Θέλω να δείτε την έδρα και πως δύναμη έχει εδώ και δεν έχει επηρεαστεί ποτέ. Είναι βράχη. Επάνω στα βράχια είναι κτισμένα τα σπίτια. Και γι' αυτό το λόγο, όταν έγινε ο σεισμός το 1999, δεν έχει επηρεαστεί καθόλου η περιοχή. Μα καθόλου. Και θέλω να φανταστείτε, 1980 ο δρόμος πήγαινε προς δεξιά, όπως κοιτάμε τώρα. Προς δεξιά πήγαινε ο δρόμος και δεν υπήρχε αυτός ο αριστερός ο δρόμος. Γιατί δεν υπήρχε? Γιατί κτίσανε αυτό το δρόμο, γεμίσανε, μπαζώσανε με κολόνες και κτίσανε αυτό το δρόμο.
Και βέβαια πιο παλιά υπήρχε και τραμ. Εδώ γραμμή του τραμ, παραλιακό δρόμο. Εδώ βλέπετε το παλιό το Ασδέρογλου. Εδώ έβγαινε, εγώ θυμάμαι, ο Άλεξ. Και πιο παλιά ο Γιώργος Βαπορίδης, που είναι αυτή τη στιγμή στο γυροκομείο του Μπαλοκλή. Και ο χρυσός άνθρωπος ο Γιάννη Ντεμιρτσόγλου κάθε χρόνο πηγαίνει για επίσκεψη να πάει να δει τους γέρους στο γυροκομείο, να τους πει τα κάλαντα. Δείτε λιγάκι, εδώ βλέπω αστυνομία, έρχεται, να βάλω τη μάσκα μου και να σας δείξω από εδώ, να μην περάσω απέναντι. Δείτε και απέναντι στο Τσιγκελοχώρι φαίνεται και το στρατιωτικό λύκειο, Κούλελι Λύκειο. Ας προχωρήσουμε και να σας δείξω το χωρισμό, πως χωρίζει ο καινούριος δρόμος με τον παλιό δρόμο. Να προσέξουμε για τα φανάρια. Ευκαιρία το είδανε, ευκαιρία ξεκινήσανε και να κάνουν συντήρηση και το τζαμί. Και το τζαμί είναι Τεσφίκιε τζαμί, έτσι λέγεται. Αν θυμάμαι καλά, η ημερομηνία που έγραφε πάνω ήταν 1890, κάπου εκεί. Εδώ λέει bu alanda balık tutmak yasaktır. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι ψάρια έχω βγάλει από εδώ. Κουβάδες ψάρια. Και σιγά σιγά θα πάμε στη στάση. Στη στάση ακριβώς υπάρχει και η βαπορόσκαλα. Βαπορόσκαλα λέμε εμείς οι πολίτες. Την προβλήτα, που τα καράβια δεν λειτουργούν. Δυστυχώς θα πρέπει να πάρω λεωφορείο για να πάω στο Μπεσίκτας και από εκεί να σας κάνω μια άλλη περιήγηση, δείχνοντας την πλευρά της γέφυρας, να δείτε, να απολαύσετε προτού να περάσω στο Σκούνταρ. Εδώ έχει πολλά εστιατόρια και παλιά υπήρχε, εκεί που λέει Μοίρα ήταν το Altınbalık παλιά. Οι παλιοί Αρναούτκιοϊλίδες, οι μεγαρεμιώτες, θα τα ξέρουν αυτά. Επίσης και θα δούμε και τα κουκλίστικα σπίτια στο βάθος. Βλέπετε και έναν αστυνομικό εδώ και ελέγχουν και γράφουν, έχουν χαρτί και στυλό και γράφουν απευθείας στην ταυτότητα. Γράφουν, βέβαια 40 τόσοι βλέπανε την εκπομπή, αλλά κόπηκε η εκπομπή και δεν φαντάστηκα μάλλον θα ξανάρθω και έτσι που δεν βλέπω πολλούς, και σε μισή ώρα θα σας ξαναδείξω, να ξέρετε, να έχετε υπόψη, και όσοι δεν βλέπουν αυτά θα σας κοινοποιήσω και ένα link από το κανάλι μου YouTube. Αν θέλετε να παρακολουθήσετε θα μπορέσετε να κάνετε και εγγραφή. Έτσι, θα τα ετοιμάσω όμως λιγάκι. Δείτε και το νερό. Σχετικά καθαρά είναι. Εδώ κολυμπούσαμε. Βέβαια δεν υπήρχε αυτός ο δρόμος όπως σας το περίγραψα. Και η θάλασσα έγλυφε αυτά τα γυαλιά. Έρχεται και η ονομασία το γυαλί από το γυαλό που ήταν δίπλα στη θάλασσα, το ξύλινο σπίτι. Θέλω να σας τα δείξω λιγάκι. Δείτε τι όμορφα. Η γέφυρα, η πρώτη κρεμαστή γέφυρα. Απέναντι είναι το πιο πράσινο σημείο του Βοσπόρου, είναι, το πιο πράσινο σημείο της πόλης είναι ο Βόσπορος, να ξέρετε, να το θυμάστε αυτό. Επίσης εδώ βλέπετε και τα σπίτια. Βέβαια είναι όμορφα, αλλά έχει και τα δύσκολα. Δεν μπορείς να πεις ότι πάντα είναι καλά να ζήσεις σε τέτοια κουκλιστικά σπίτια. Έχει πρόβλημα υγρασίας. Γεια σας κυρία Άννα, καλώς ήρθες. Και εδώ έχει ένα πάρκο, δεν αφήνουν να βλέπετε, έχουν βάλει κορδόνια.
Ο Ömer Yılmazgüven ήταν ένας φαρμακοποιός, διότι τον έχουν ονομάσει, τον έχουν τιμήσει δίνοντας το επίθετο και το όνομα του ανθρώπου. Τσούχτρες έχει πολύ. Και σας χαιρετώ για την ώρα. Ελπίζω σας άρεσε. Γράψτε σχόλια αν θέλετε. Μην κοιτάτε, έτσι είμαι. Σας χαιρετώ. Θα τα ξαναπούμε.